Καλησπέρα σας. Είμαι ο Στέφανος Μαυρίκης. 19 χρόνια εκπαίδευση εδώ στο νησί της Μυκόνου. Συνήθες πρόβλημα με τα σκυλιά μας. Δεν τα πάει καλά ο σκύλος με τη γάτα. Και εδώ φέραμε τη φίλη μας την Ήρα για να αρχίσει να τα πηγαίνει καλά με τις γάτες. Στο σκύλο μου πάντα δείχνω ότι ταΐζω τη γάτα. Είναι φίλη μας γάτουλα. Και έτσι έρχομαι καθημερινά σε τοποθεσίες που έχουμε γάτες. Ταΐζω αυτό, ταΐζω και αυτά. Και έτσι λοιπόν είναι σαν να είναι η οικογένειά μας. Δημιουργούμε κίνηση. Ο φίλος αντιδρά στην κίνηση. Μέσα υπάρχει ένας της αρπαγής. Θα πάει να την κυνηγήσει γιατί στη φύση πραγματικά αυτό θα έκανε. Θα κυνηγούσε και θα σκότωνε για να φάει. Έτσι λοιπόν ερχόμαστε. Κάνουμε τις ασκήσεις που ήδη ξέρουμε, ασκήσεις που ήδη γνωρίζουμε από το σπίτι, κάτσε κάτω, μείνε, οποιαδήποτε άσκηση. Θέλουμε να τραβήξουμε το ενδιαφέρον του σκύλου μας σε εμάς και όχι στις γάτες. Ο σκύλος κυνηγάει τη γάτα συνήθως για τρεις λόγους. Ο ένας είναι από μικρό έφαγε μια νυχιά, πήγε κοντά να μυρίσει μια γάτα, έφαγε την νυχιά και του έχει μείνει αποτύπωμα και κυνηγάει τη γάτα. Ο δεύτερος λόγος είναι είδε κάποιον από την οικογένεια να διώχνει τη γάτα, να κάνει ξουτ μωρικοδόγατα, ξουτ γάτα, φύγει από εδώ, διάφορα τέτοια που έχουμε ακούσει ή να της ρίχνει νερό ή διάφορα άλλα τέτοια. Οπότε σου λέει το αφεντικό μου δεν θέλει και έτσι ο σκύλος είναι πρόθυμος. Κυνηγάει πρώτος τη γάτα την επόμενη φορά που τη βλέπει γιατί γνωρίζει ότι το αφεντικό του δεν θέλει. Και ο τρίτος, το ένστικτο της αρπαγής. Βλέπει τη γάτα να κινείται, έχει υψηλό το ένστικτο της αρπαγής. Συνήθως ένα κυνηγό σκύλο πιο έντονα και έτσι κυνηγάει τη γάτα. Γεια σου. Πολύ καλή. Γράψτε μας λοιπόν στα σχόλια από κάτω τι άλλα προβλήματα έχετε με το σκύλο σας και θα φτιάξουμε το επόμενο βιντεάκι. www.dogtrainmykonos.gr